Φέρετε να ακούει είναι τα περιοριστικά μέτρα πλέον στις κάδες. Να τα διαβάσουμε αργά και καθαρά ξανά για να αντιληφθεί ο κόσμος από την Τρίτη τι θα έχει να αντιμετωπίσει. Λοιπόν, θα έχουμε περιορισμό στις αναλήψεις μετρητών. Ήδη η Λαϊκή Τράπεζα το έχει ανακοινώσει. Ένα όριο δηλαδή. Ένα όριο. Απαγόρευση του πρόωρου τερματισμού καταθέσεων προθεσμίας. Δηλαδή να πάνε την Τρίτη οι επενδυτές, έχουν ένα γραμμάτιο 100.000, σπάστο τώρα. Αυτό είναι απαγόρευση. Δεν γίνεται με καμιά κυβέρνηση. Αυτό είναι, έχει τη λέξη απαγόρευση. Λοιπόν, υποχρεωτικός επαναπρογραμματισμός της λήξης των καταθέσεων προθεσμίας που λήγουν. Δηλαδή θα στο ανανεώνουν αυτομάτως. Το γραμμάτιο που δηλαδή, σε μία εβδομάδα θα με υποχρεώνει. Αν ήταν ένα γραμμάτιο ενός χρόνου, ανανεώνεται αυτόματα. Θα ανανεωθεί σε χρονικό διάστημα που εγώ θα επιλέξω, αν είναι τρίμηνη, εξάμηνη ή ετήσια βάση. Αλλά θα υποχρεώνει να το ανανεώσω. Λοιπόν, απαγόρευση ή και περιορισμός στο άνοιγμα νέων λογαριασμών. Τώρα, εγώ αν θέλω να ανοίξω λογαριασμό, να βάλω χρήματα μέσα στην τράπεζα, να μου το απαγορεύει ή να με περιορίζει, αυτό εμένα λίγο με ξενίζει. Τώρα, ποιος είναι να ανοίξει δύο λογαριασμός, εν πάση περιπτώσει. Να δισπάσουν λογαριασμούς και να μεταφέρουν σε. Ναι, ακριβώς. Έχει πολύ δίκιο η Νατάσα. Είναι αν έχεις ας πούμε 100.000 να σπάσεις τους λογαριασμούς και κάνεις δύο. Ναι, αλλά αφού απαγορεύεται να σπάσεις γραμμάτια, εν πάση περιπτώσει. Ή να μεταφέρεις από τη μια τράπεζα στην άλλη. Εντάξει, ναι, σωστό. Λοιπόν, μετατροπή καταθέσεων που βρίσκονται σε λογαριασμούς όψεως τρεχουμένους σε καταθέσεις προθεσμίας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν έχεις μια κατάθεση όψεως, αυτό που λέμε current account στην καθομιλωμένη στα αγγλικά, και έχεις μέσα 50, 60, 80 χιλιάδες. Να μετατρέψεις σε καταθέσεις προθεσμίας. Σου τις μετατρέπουν αμέσως σε μετατρέπει αμέσως σε γραμμάτιο, ναι. Και στο κλειδώνει, Βίκτορα. Και στο κλειδώνει. Και θα τα ανανεώνει όποτε θέλει. Λοιπόν, απαγόρευση ή και περιορισμός στις συναλλαγές χωρίς μετρητά. Δηλαδή είναι δύο μέθοδοι, είναι οι επιταγές, οι τραπεζικές επιταγές και οι τραπεζικές εντολές. Λοιπόν, εδώ έχουμε απαγόρευση. Πώς θα γίνεται το εμπόριο? Cash, μετρητά. Δεν μπορώ να σκεφτώ άλλη εξήγηση, Βίκτορα. Δεν μπορώ να σκεφτώ άλλη λύση αυτή τη στιγμή. Γιατί ο προηγούμενος μας έλεγε ότι οι εμπορικές συναλλαγές θα διευκολύνονται εδώ. Μπορεί να έχουν και άλλες ρυθμίσεις. Ναι, μπορεί να υπάρξουν άλλες ρυθμίσεις στη συνέχεια. Δηλαδή να είναι παράμετροι. Λοιπόν. Απαγόρευση και περιορισμός στις συναλλαγές με μετρητά. Προχωρούμε. Περιορισμός στην χρήση χρεωστικών ή και πιστωτικών ή και προπληρωμένων καρτών. Τις βίζες, δηλαδή μας περιορίζουν. Θα μας περιορίζουν στον τρόπο που θα τις χρησιμοποιούμε. Τώρα δεν ξέρω με ποιον τρόπο θα μου περιορίσουν μια βίζα η οποία έχει και τρόπο. Θα πρέπει να πάρεις αυτό μας τα μερικές μηχανές 600 ευρώ την ημέρα, δεν μπορείς να πάρεις. Αυτό είναι το όριο. Αν είσαι στο εξωτερικό, υπήρχαν βίζες που ήταν ανοιχτές, είχαν ανοιχτό όριο. Δεν θα μπορούν. Θα υπάρχει ένα συγκεκριμένο όριο που θα μπορείς να καταλαβαίνεις την ημέρα ή κατά τη διάρκεια της αλλαγής. Λοιπόν, απαγόρευση ή και περιορισμός στην εξαργύρωση επιταγών. Δηλαδή, σου δίνω μια επιταγή 156.000, 157.000, εξαργύρωση. Θα την καταθέτεις. Ή θα πρέπει να πάρεις κάποια και κάποια να καταθέσεις. Θα την καταθέτεις. Λοιπόν, περιορισμός στις διατραπεζικές συναλλαγές ή και στις συναλλαγές εντός του ίδιου πιστωτικού ιδρύματος. Είναι αυτές που λέμε η μεταφορά λογαριασμών μεταξύ ένας που έχει δύο λογαριασμούς να κάνει μεταφορές. Ναι, ή αν ένα ζευγάρι έχει δύο λογαριασμούς στο διαφορετικά ονόματα, ο ένας να μεταφέρνει στον άλλο. Νομίζω αυτό θα πρέπει να. Τώρα είναι. Λοιπόν, περιορισμός στις συναλλαγές του κοινού με πιστωτικό ίδρυμα. Δεν μου το καταλαβαίνω αυτό. Περιορισμός στην διακίνηση κεφαλαίων, πληρωμών και μεταφορών. Λοιπόν, και συνεχίζει το άλλο είναι παράμετροι του νομοσχεδίου μετά, είναι τα πιο σημαντικά αυτά που έχουμε αναλύσει. Από ό,τι αντιλήφθηκα θα κάνουμε αναλήψεις, το πιο σημαντικό πληρωμές με τα κεφάλαια και συναλλαγές με το σταγονόμετρο. Μπαίνουμε σε μια πρωτόγνωρη πραγματικά αυτό είναι που λέμε κατάσταση. Και μπαίνουμε σε πρωτόγνωρο, ούτε στη δεκαετία του 70 δεν υπήρχαν τέτοιοι περιορισμοί, Χρήστο.
Ούτε την δεκαετία του 70, ούτε μετά την εισβολή τέτοιου περιορισμού δεν υπάρχει. Πάντως θα πρέπει να μας πούν πώς θα στέλνει ο πατέρας τα χρήματα του παιδιού του στο εξωτερικό που σπουδάζει. Νομίζω αυτό θα πρέπει να είμαι στη λογική. Το ελπίζω. Πάντως είναι πολύ αποπληκτικά τα περιοριστικά μέτρα για το εμπόριο και για την οικονομία γενικότερα. Βίκτορα, και πρέπει να σημειώσουμε, δεν ξέρουμε για πόσο χρονικό διάστημα θα ισχύουν αυτά τα μέτρα. Τα κάνουμε τώρα, δεν ξέρω μέχρι πόσο θα τραβήσει αυτό. Αποφασίζουν πλέον άλλοι για μας. Νομίζω ότι θα πρέπει να δουν τις προθέσεις και τα αιτήματα για ανάληψη χρημάτων για να αποφασίσουν και να δουν. Νομίζω ότι είμαστε μετά σε μια πρωτόμαυρη Χρήστο κατάσταση. Είναι αυτό που λέμε η πλήρη συρρήκνωση του τραπεζικού τομέα. Ο τρόπος που θα λειτουργήσει πλέον από τούτο και στο εξής και το εμπόριο, οι διαπροσωπικές σχέσεις, οι προσωπικές ανάγκες, αυτό είναι δεδομένο. Να πάρουμε μια γεύση, αφού πανικός προκλήθηκε, κυρίες και κύριοι, σήμερα ανάμεσα στους πελάτες της Λαϊκής Τράπεζας από τις φήμες που έκαναν λόγο για κλείσιμό της. Σε αυτόματες ταμιακές μηχανές των υποκαταστημάτων της τράπεζας δημιουργήθηκαν τεράστιες ουρές με τον κόσμο να προσπαθεί να πάρει όσα περισσότερα χρήματα μπορούσε. Εάν προωθήσουν και άλλες, προειδοποιεί ο αντιπρόεδρος της Λαϊκής Κ. Παύλου. Οι φήμες για ενδεχόμενο κλείσιμο της Λαϊκής Τράπεζας προκάλεσαν αναστάτωση ανάμεσα στους πελάτες της τράπεζας, οι οποίοι έσπευσαν κατά εκατοντάδες τις αυτόματες ταμιακές μηχανές. Τελειώσαν και τα χρήματα, αλλά και τα